Καλημέρα, καλημέρα. Είστε καλά? Πάντα είμαι καλά. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Είστε από τους ανθρώπους, έλεγα νωρίτερα, που έχετε θάρρος να μιλήσετε, να πείτε αυτά που γνωρίζετε. Και από την πρώτη στιγμή, από πολλούς μήνες νωρίτερα, είχατε επισημάνει, είχατε πει πως το κλειδί στην όλη ιστορία του κορονοϊού είναι οι δομές υγείας. Πρέπει να διατεθούν χρήματα, να πέσουν χρήματα, όχι μόνο σε κλίνες μεθ, κυρίως στην δόμηση της πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Προσλήψεις έγιναν, κύριε Κούβελα, δομήθηκε η πρωτοβάθμια. Κοιτάξτε, η πρωτοβάθμια, εγώ δεν είμαι οπαδός του μοντέλου της δημόσιας κρατικής πρωτοβάθμιας. Είμαι οπαδός της δημόσιας, αλλά με συμβάσεις. Δηλαδή, είναι τεράστια η δαπάνη σε ένα κράτος. Εμείς, ας πούμε, χρειαζόμαστε, έτσι, για να είμαστε στο περίπου γύρω στους 7.200 οικογενειακούς γιατρούς. Mm-hmm. Εάν αυτούς τους προσλάβουμε, θα πρέπει να τους προσλάβουμε και να βρούμε και ένα μέρος να τους βάλουμε, δηλαδή που σημαίνει νίκια ή αγορά. Mm-hmm. Σημαίνει ότι πρέπει να πληρώνουμε το κράτος και την καθαρίστρια, πρέπει να πληρώνουμε το νοσηλευτικό προσωπικό και βέβαια να πάρουμε και όλο τον εξοπλισμό. Αν λοιπόν είναι κρατικά, όπως καταλαβαίνετε, η δαπάνη είναι τρομακτική. Mm-hmm. Εάν αντιθέτως το κράτος πει στην τάδε περιοχή χρειάζομαι 5 οικογενειακούς γιατρούς, στην τάδε περιοχή θέλω 3, στην τάδε mm-hmm. θέλω 7, αυτομάτως αυτή η διαδικασία με συμβασιούχους που θα ανοίξουν το ιδιωτικό τους ιατρείο στις αυτές τις αποκεντρωμένες περιοχές μας δίνει το τεράστιο πλεονέκτημα της παροχής υπηρεσίας. Εγώ δεν πιστεύω ότι δεν πρέπει να τους πληρώνουμε μισθό ανάλογα με τις επισκέψεις οτιδήποτε όπως γίνεται τώρα. Mm-hmm. Εγώ πιστεύω ότι επειδή υπάρχει ένα ανώτατο όριο ανθρώπων που μπορεί να εξυπηρετήσει πολιτών ο κάθε οικογενειακός γιατρός, αυτό λοιπόν στην Ευρώπη είναι γύρω στους 1.500 ανθρώπους, περίπου 500 οικογένειες. Άρα λοιπόν όταν φτάνει κάποιος στο ταβάνι του 1.500 του δίνουμε 1.500 ευρώ καθαρά. Ωραία. Από εκεί και πέρα θα μου πεις 1.500 ευρώ είναι λίγο μικρή αμοιβή, γιατί δεν είναι μισθός, είναι να συντηρήσει και την επιχείρησή του. Νίκια, φώτα, νερά, τηλέφωνα κτλ. Από εκεί πέρα μπορούμε να κάνουμε συμβάσεις, υπάρχουν τέτοια συστήματα υγείας που ουσιαστικά τον αμείβουμε με την ποιότητα της εργασίας του. Δηλαδή, εάν βελτιώνονται οι δείκτες υγείας της περιοχής, του δίνουμε, ξέρω εγώ, άλλα 500 ευρώ. Εάν φτάσει το στόχο γενοσύμων, άλλα 1.000 ευρώ. Ναι. Αν περιορίσει τις εξετάσεις και τις παραπομπές, χωρίς όμως να μειώσει τους δείκτες ποιότητας υγείας, άλλα 1.000 ευρώ. Οπότε ο κάθε ένας από τους οικογενειακούς γιατρούς, κάνοντας πολύ σωστά τη δουλειά του, θα έχει και μία αμοιβή, ας πούμε, των 5.000 ευρώ μηνύως, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, είναι μία αξιοπρεπέστατη αμοιβή ακόμα και για την τήρηση επιχείρησης. Μα, τώρα και αυτό τι είναι ένα μοντέλο βιώσιμο, mm-hmm. το οποίο μπορεί να δουλέψει εύκολα και με πολύ λίγα χρήματα. Θα μπορούσε. Τώρα τι γίνεται, mm-hmm. τώρα τι να σας πω, εγώ δεν είμαι πολύ πλέον. Θυμάστε ότι εγώ ήλπιζα ότι τα πράγματα θα διορθωθούν κτλ. Ήδη πιστεύω ότι έχουμε μπει σε μια κατάσταση που δεν σωζόμαστε. Δηλαδή από εδώ και πέρα θα θρηνήσουμε αυτούς που ήταν να απολεστούν. Και θα περιμένουμε είχατε την επόμενη πει, φορά. Είχατε πει σε παλαιότερη συνέντευξή σας ότι μας χρωστάει ο κορονοϊός. Οπότε ήρθε η ώρα. Όχι, τώρα. Εμείς του χρωστάμε. Του χρωστάμε, γιατί... συγγνώμη, ναι. Άρα ήρθε η ώρα τώρα. Κοιτάξτε, έτσι φαίνεται. Από τη στιγμή που δεν γίνανε αυτά που εάν τα κάναμε είχαμε πιθανότητες άμυνας, τώρα νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε μια. Νομίζω, δεν είμαι βέβαιος γιατί δεν ξέρω ακριβώς τα νούμερα. Έτσι όπως πάμε, πού βλέπετε, πού βλέπετε, σε πόσα κρούσματα ημερησίως θα φτάσουμε? Δεν μπορώ να το ξέρω. Δηλαδή είναι κάτι που προφανώς κανένας μας δεν το ξέρει. Αλλά θα σας το πω με πάρα πολύ απλά λόγια. Εάν πάρουμε ότι ήταν αληθή τα δεδομένα του Γενάρη, που εγώ πιστεύω ότι ήταν τελείως φουσκωμένα, αλλά τέλος πάντων ας πάρουμε ότι στο 1/10 ήταν ακριβή. Mm-hmm. Ότι υπάρχει μια μεταδοτικότητα ότι ο ένας κολλάει περίπου 9. Εγώ δεν σας λέω 9, εγώ σας λέω 4, ωραία. 3, mm-hmm. 2. Εάν λοιπόν ξαφνικά τώρα έχουν φουντώσει και εμείς κατηγορούμε την νεολαία με τα πάρτι και το ένα και το άλλο, αυτή η νεολαία από πού τα κόλλησε? Παρθενογένες, δηλαδή ήταν ζωηρή και τους τιμώρησε ο Θεός με έναν κορονοϊό στο κεφάλι? Όχι, από κάπου ήρθαν. Από τη στιγμή που εμείς είχαμε μηδενίσει τα κρούσματα τον Μάη, σημαίνει ότι αυτά τα κρούσματα δεν γεννήθηκαν από το. Πώς το λένε, έτσι με παρθενογέννητα. Μας ήρθαν από κάπου. Από πού ήρθαν αυτά λοιπόν? Από κάπου ήρθαν. Αυτά λοιπόν ήρθαν γιατί
δεν γίνεται στην είσοδο της χώρας να κάνουμε δειγματοληπτικό έλεγχο. Κύριε Κουβέλα, να ρωτήσω κάτι. Εσείς το λέγατε από πριν ότι έπρεπε, κάναμε λόγο και για υγειονομικά βιβλιάρια, ότι θα πρέπει να έρχονται με το τεστ στο χέρι. Ήσασταν κατά της θερμομέτρησης, είχατε πει χαρακτηριστικά παίρνω ένα ντεπών, περνάει ο πυρετός, οπότε μπορώ να περάσω και να εισέλθω στη χώρα. Είναι απλά τα πράγματα. Αυτά τα ξέρετε εσείς, τα είπατε. Τα είπατε και σε εμάς. Τα ακούσαμε κι εμείς. Τα ακούσαν και οι ακροατές. Οι λοιμοξιολόγοι, οι επιστήμονες που βρίσκονται κοντά στον Πρωθυπουργό δεν τα ξέραν. Γιατί αφήσαν τόσο κόσμο να περάσει ανεξέλεγκτα και μετά κατόπιν εορτής προσπαθούμε να μαζέψουμε ό,τι δεν μαζεύεται. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι πρόβλημα υπάρχει. Τι γίνεται. Οι τελικές αποφάσεις είναι πάντα πολιτικές. Δεν είναι. Σαφέστατα. Ο σύμβουλος δίνει μια συμβουλή. Δεν μπορώ να ξέρω τι συμβουλέψαν τον Πρωθυπουργό αυτοί που έχουν επιλεγεί και πάλι με πολιτικά κριτήρια ως σύμβουλοι. Δεν κατατέθηκαν βιογραφικά να διαλέξουμε τους καλύτερους, πήραν όποιους τους άρεζαν. Άρα λοιπόν δεν είμαι βέβαιος για ούτε ποιοι, ούτε ποιοι είναι, ούτε τι λένε. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει. Απλά μου κάνει εντύπωση ότι είναι ορισμένα πράγματα τα οποία τα έχω σκεφτεί εγώ, που είμαι άσχετη, θα μπορούσαν να τα είχαν επισημάνει. Λοιπόν, ακούστε. Λοιπόν, είχα γράψει ένα άρθρο την προηγούμενη Κυριακή, ας πούμε, στο Παρόν, στο οποίο έλεγα ακριβώς τι θα έκανα εγώ αν ήμουν πρωθυπουργός. Αυτό λοιπόν που ουσιαστικά θα έκανα είναι τους λοιμοξιολόγους θα τους έστελνα στα νοσοκομεία. Οι λοιμοξιολόγοι αντιμετωπίζουν περιστατικά. Είναι γιατροί στο κρεβάτι. Είναι κλινικοί γιατροί. Mm-hmm. Δεν είναι στρατηγικοί γιατροί. Υπάρχει ειδικότητα, κοινωνική ιατρική, οι οποίοι κάνουν επιδημιολογικές μελέτες. Δεν έχω ακούσει εκτός από μια κυρία, μια συνάδελφο από το ΕΚΠΑ, άλλον άνθρωπο να ασχολείται με αυτό το πράγμα. Έγινε ότι είναι ο καλύτερος επιδημιολόγος στον πλανήτη, ο Ιωάννη. Εγώ θα ζητούσα, ρε παιδί μου, την βοήθειά του. Ή έστω ξέρω εγώ τη συνδρομή του, να δείξω ότι ανταλλάσσω ένα email. Ο άνθρωπος μιλάει από τους κορυφαίους επιστήμονες, ο κύριος Ιωαννίδης. Ναι, μα ακούτε. Ναι, λέω από τους κορυφαίους επιστήμονες Έλληνες ο κύριος Ιωαννίδης. Ναι. Δυστυχώς στο εξωτερικό. Ναι. Λοιπόν, και είναι καθηγητής στο Στάνφορντ. Οπότε είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά είναι και πολύ βαθύς γνώσης στην επιδημιολόγηση κτλ. Γενικώς έχει υποστεί έναν πόλεμο, γιατί στην αρχή είχε πει μήπως να μην κάνουμε lockdown. Είχε μια ερώτηση, δεν είπε να μην τα κάνουμε, είπε μήπως δεν θα ήταν το σωστό. Και μάλιστα έχει χρησιμοποιήσει μια παρομοίωση, είναι σαν να ποντίκι να επιτίθεται σαν έναν ελέφαντα και για να φτώσει ο ελέφαντας πηδάει από έναν γκρεμό και σκοτώνεται. Ναι, τι άκουσε ο κύριος Ιωαννίδης όμως? Τι άκουσε, τα ντερά το άκουσε. Το θέμα είναι όμως ότι ο Ιωαννίδης πλέον είχε δίκιο. Γιατί αν είχε άδικο, θα ξανακάναμε lockdown αφού ήταν τόσο εύκολο και η καλή προσέγγιση. Δεν ήταν όμως ούτε το καλύτερο, ούτε το πιο αποδοτικό. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορούμε να το καταστρέψουμε το σύστημα. Η Κίνα μετέφερε πόρους από όλη την αχανή της αυτοκρατορίας στη Βουχάν για να κάνουν ένα νοσοκομείο και να περιορίσουν την πλάγη. Καταλάβατε, δεν είπε κλείνει η χώρα και δεν παράγουμε. Πώς θα μπορούσαν έτσι να δώσουν πόρους για να αντιμετωπίσουν αν κανένα δεν δούλευε. Εάν η κατάσταση, κύριε Κούβελα, γίνει ανεξέλεγκτη τώρα και πάμε σε δεύτερο lockdown, αυτό θα μπορεί να σώσει την κατάσταση? Δεν γίνεται δεύτερο lockdown. Ξεχάσετε το lockdown. Δεν μπορεί να γίνει lockdown. Ναι. Ακούστε να δείτε. Από τη στιγμή που έχει έρθει ο ιός και έχουμε 200-300 ανιχνεύσιμα κρούσματα τη μέρα, αυτό σημαίνει ότι επί της ουσίας υπάρχουν τουλάχιστον 10 φορείς από αυτούς που εμείς ανιχνεύουμε δειγματοληπτικά. Δεν σώζεται η κατάσταση, λέτε, ούτε με αυτό, έτσι? Εγώ πιστεύω ότι όχι. Είναι βέβαιο ότι δεν σώζεται. Χειρότερο θα είναι. Απλά θα καταρρεύσει η οικονομία και τίποτε άλλο. Δηλαδή τα μέτρα που έχουν ληφθεί αυτή τη στιγμή, πώς τα βλέπετε? Κλείνουν τα καταστήματα στις 12 το βράδυ. Από την άλλη όμως οι καταστηματάρχες έχουν βγάλει τον Βέρτη, άκουγα, ναι, τον οποιονδήποτε καλλιτέχνη, στις 5 η ώρα το απόγευμα. Δηλαδή γίνεται κάτι, έχουμε αποτέλεσμα από όλο αυτό? Κλείνουμε 12, ανοίγουμε νωρίτερα. Ο συνωστισμός παραμένει. Είναι για... Ξέρετε τι γίνεται. Θα προσέξετε, θα σας πω κάτι το οποίο πολλοί με έχουν κατηγορήσει. Θυμάστε το καλβινικό δόγμα στον Προτεσταντισμό, τι ήταν ο Καλβίνος. Ναι. Ο Καλβίνος πίστευε ότι όταν κάνουμε αμαρτία πρέπει να αυτοτιμωρούμαστε. Και είχε διδάξει το αυτομαστίγωμα. Ναι, τι θέλετε να πείτε? Εμείς λοιπόν είναι σαν να έχουμε μια καλβινική αντίληψη για τον κορονοϊό, που πρέπει να μαστιγώνουμε τους ανθρώπους γιατί δεν ακούνε, ας πούμε, δεν είναι καλοί άνθρωποι, κάνουν πάρτι. Αυτό το πράγμα δεν δουλεύει, όπως καταλαβαίνετε. Και πώς να συμμαζέψεις τα νεαρά παιδιά, τους εφήβους, κύριε Κούβελα? Είναι εύκολο? Το 15χρονο που βράζει το αίμα του, τον 20χρονο. Ακριβώς. Είναι σαν κάποιος να πιστεύει ότι μπορεί να σταματήσει τα ποτάμια ή να σταματήσει τις καταιγίδες. Αυτό λοιπόν το ξεχνάμε, δεν γίνεται.
Άρα λοιπόν τι έπρεπε να κάνουμε, έπρεπε εμείς να προστατεύσουμε τους άλλους, τους ηλικιωμένους και τους ευπαθείς, τους οποίους δεν τους ξέρουμε όμως. Είδατε τι γίνεται δηλαδή, στο γυροκομείο εδώ στην Θεσσαλονίκη. Στο γυροκομείο το προσωπικό έπρεπε να προσέχει το προσωπικό, έπρεπε να έχει εκπαιδευτεί. Το λέμε αγωγή υγεία. Δεν γίνεται να προσλαμβάνει μια καθαρίστρια και να κάνει δουλειά νοσηλεύτρια. Να σας ρωτήσω κάτι. Έπρεπε. Μαθαίνουμε σήμερα, κύριε Κούβελα, ότι όσον αφορά το γυροκομείο, με αφορμή όλο αυτό το δυσάρεστο περιστατικό, τώρα θα ελέγχονται οι εργαζόμενοι. Ναι, όταν θα παίρνουν άδεια, θα κάνουν μέχρι και διπλά τεστ. Ωστόσο, κάποιος τελειώνει το 8ωρό του, το 10ωρό του, το 4ωρό του, θα φύγει, θα βρεθεί με κάποιους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, θα γίνει δουλειά έτσι πάλι. Δηλαδή, ούτε όχι, αυτό μπορώ να το καταλάβω. Δεν θα γίνει δουλειά έτσι. Πρέπει να είναι εκπαιδευμένο προσωπικό. Κοιτάξτε, εάν αυτά γίνονται με εκπαίδευση, έχετε δει χειρουργούς εύκολα, γιατί όλοι οι χειρουργοί δεν έχουν πεθάνει από AIDS? Γιατί δεν τρυπιούνται. Γιατί δεν τρυπιούνται, γιατί είναι εκπαιδευμένοι. Και οι ίδιοι δεν αρρωσταίνουν και δεν μεταδίδουν. Ναι, είναι αλλά εκπαιδευμένοι. Έτσι, αλλά χάνουμε ανθρώπους μας, κύριε Κούβελα, αυτή τη στιγμή. Και εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει αν είναι 90% πλήρης ημερών αυτός που έφυγε. Όχι, όχι, όχι. Εμένα με όταν είναι άδικο. Πολύ. Ναι. Όχι, όχι. Εμένα με ενδιαφέρει. Σε αυτό έχετε. Επιτρέψτε μου, δεν είναι πολύ λογικό αυτό που λέτε. Όταν έχω μία επιδημία, είναι σαν να έχω πόλεμο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχω θύματα. Άρα, λοιπόν, όχι, όταν μπορούμε να τους προστατεύσουμε, αυτό θέλω να πω. Δεν μπορούμε, γιατί δεν κάναμε αυτά που έπρεπε. Δεν αγοράσαμε κράνη. Πώς να σας το εξηγήσω. Ναι. Όταν περιμένουμε βομβαρδισμό, είτε θα βάλω αντιεροπορικά, και αν αποστεωχίζω τα αντιεροπορικά, θα φορέσω κράνος. Αντιεροπορικά είναι η πρωτοβάθμια και το κράνος είναι η μονάδα. Τη μονάδα, το να μου κάνουν δωρεά 100 κρεβάτια, δεν σημαίνει ότι αύξησα τα κρεβάτια μου κατά 100, γιατί δεν έχω προσλάβει το προσωπικό. Στην εντατική μονάδα θέλω ουσιαστικά μια νοσηλεύτρια ανά 2-3 κρεβάτια. Έπρεπε λοιπόν, είναι 3 βάρια, έτσι. Άρα λοιπόν, σε μια μονάδα που έχω 10 κρεβάτια, έπρεπε να γίνουν την άλλη μέρα 9 προσλήψεις νοσηλευτικού προσωπικού. Και δεν έγινε τίποτα. Ναι, ναι. Πρόνοια δεν υπήρξε και φτάσαμε. Σας άκουγα, λέγατε ότι η πιθανότητα να πεθάνει ένας υγιής άνθρωπος από κορονοϊό είναι σαν να περπατάς σε έναν δρόμο και να σου πέσει μια γλάστρα στο κεφάλι. Ακριβώς. Και φτάσαμε στο όχι σημείο. Ότι δεν συμβαίνει. Ναι. Συμβαίνει, αλλά δεν είναι το σύνηθες, είναι σπάνιο. Mm-hmm. Αυτός που θα πεθάνει είναι αυτός ο οποίος έχει χρόνια αναπνευστικά προβλήματα και προβλήματα με την καρδιά του. Αυτοί οι ασθενείς κινδυνεύουν. Να ρωτήσω όλοι και κάτι. Άλλοι. Όσον αφορά τις μάσκες με τον κακό χαμό που γίνεται μέσα στα λεωφορεία, νομίζω πως έχουν συμμορφωθεί οι πολίτες, την φορούν. Βέβαια, κύριε Κούβελα, οι περισσότεροι την έχουν στην τσέπη, τη φορούν μόνο μπαίνοντας στο λεωφορείο, που σημαίνει δεν κάνω χρήση μιας φοράς και την πετώ. Τι γίνεται, πόσο μας προστατεύει όλο αυτό όταν φοράω και εγώ και εσείς τη μάσκα, αλλά είμαστε ουσιαστικά σε απόσταση αναπνοής, κολλημένοι ο ένας πάνω στον άλλον. Το βασικό είναι να αποφεύγουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και άντε οι νεαροί όχι να πάνε σχολεία αύριο μεθαύριο, φροντιστήρια καλά κάνουν και πάνε. Στο βαθμό. Το μισό λεωφορείο είναι με υπέργυρους. Mm-hmm. Αυτοί πού πάνε μπορείτε να μου πείτε. Δηλαδή η λογική δεν ήταν να απαγορευτεί η κυκλοφορία το βράδυ των 15χρονων. Ήταν να απαγορευτεί. Καλά, θα μπορούσαν βέβαια. Των 90χρονων, όλο το 24ωρο. Έχω μια ένσταση αυτό. Θα μπορούσαν να προσθεθούν και άλλα λεωφορεία, γιατί σε κάθε γραμμή βλέπει ένα λεωφορείο ανά ώρα, κύριε Κούβελα. Περιμένετε. Και στην Αθήνα που είναι και τα μετρό, και εκεί το ίδιο γίνεται. Ναι. Δεν είναι λοιπόν μόνο ο αριθμός. Γιατί όταν φτάνει ο σειρμός, μπαίνουν μέσα όσοι μπαίνουν. Δεν υπάρχει κάποιο να του μετράει. Mm-hmm. Το πρόβλημα λοιπόν είναι εμείς, αν θέλουμε να προστατεύσουμε του ηλικιωμένου. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε από την εργασία τους νέους. Πρέπει να τους βγάλουμε έξω. Ένα lockdown, όπως είχε την προηγούμενη φορά, και να πάνω από μια ηλικία και αυτοί που έχουν χρόνια νοσήματα να μην κυκλοφορούν. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάνουμε όλο ανάποδα πράγματα εμείς. Δεν κάνουμε αυτά που πρέπει. Λοιπόν, κάνουμε αυτά που δεν πρέπει. Έχω να σας ρωτήσω επίσης, πόσα πράγματα. Το κανονικό εκεί. Lockdown ναι. Είχε ουρές ηλικιωμένων που περίμεναν στις τράπεζες να κάνουν το βιβλιάριό τους να το. Ενημέρωση, αναλήψεις, ναι. Ενημέρωση του βιβλιαρίου. Αυτό το πράγμα θα έπρεπε να απαγορεύεται. Και θα έπρεπε να πούν και στις τράπεζες. Δεν τους το κάνετε τους διώκους. Τελείως. Mm-hmm. Καταλάβατε. Δηλαδή πράγματα που είναι προφανή και δεν τα κάνουν. Να τώρα, κάνουμε και από μόνοι μας. Ηλικιωμένους πωλήσει. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτό μπορεί να τα κάνει. Αν δεν το ξέρει ο ίδιος, τι να κάνω τώρα, το βάλω στο κεφάλι. Ναι. Όσον αφορά το εμβόλιο, ακούσαμε, βγήκε και ο Πούτιν. Αφήσαμε αυτό στη μέση. Ναι. Το είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Εάν λοιπόν ξοδεύουμε πόρους για οτιδήποτε, εγώ πιστεύω, ούτε εγώ χρησιμοποιώ μια φορά τη μάσκα για να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή πιστεύω ότι από αυτή που δεν έχει νοτήσει και το ένα και το άλλο δουλεύει ακόμα. Mm-hmm. Αλλά η μαύρη αλήθεια είναι ότι ποια οικογένεια με 5-6 άτομα μπορεί να αγοράζει 40 μάσκες τη μέρα. Αυτό είναι λοιπόν μια δαπάνη που θα έπρεπε να βαρύνει το νεοποί.
να έκανε έναν δημόσιο μειωτικό διαγωνισμό, να αγόραζε μάσκες και οι μάσκες να συνταγογραφούνται και να παίρνονται από τα φαρμακεία. Εάν δεν το κάνει, κανένας δεν θα μπορεί να πάρει τα ατομικά μέτρα, γιατί δεν έχει προϊόντα. Εδώ μπαίνει σε μεγάλα σούπερ μάρκετ, σε μεγάλα καταστήματα και σε περίοπτη θέση κοντά στην είσοδο δεξιά τις περισσότερες φορές βλέπεις πολλούνται οι μάσκες. Ενώ θα έπρεπε να δίνονται δωρεάν παντού. Συμφωνούμε και φωνάζουμε μέσα από τον Focus, κύριε Κούβελα, γιατί δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να δίνουν καθημερινά 1 και 2 ευρώ. Όχι, γιατί ο άλλος έχει ξεχάσει τη μάσκα του και τον έχει λούσει κρύος υδρότας. Έπρεπε να είναι υποχρεωτικό. Εννοείται. Δηλαδή, όχι τα χαρτάκια μόνο για τον διαβήτη. Και σωστά. Τα, όλα αυτά τα αναλώσιμα. Το λέμε και το ξαναλέμε, κύριε Κούβελα, και εμείς εδώ. Δίκιο έχετε και συμφωνούμε σε αυτό. Απλά ήθελα να. Επειδή δεν το διευκρινίσαμε αυτό, τελικά προστατεύει. Σε τι βαθμό, μάλλον, προστατεύει η μάσκα όταν είναι ο ένας πάνω στον άλλον, αλλά φορούν και οι δύο? Κοιτάξτε, η μάσκα προστατεύει σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, η πιθανότητα να κολλήσεις, ακόμα και αν ο μπροστινός σου φτερνιστεί, αν φοράνε και οι δύο μάσκα, είναι πολύ, πολύ μικρή. Οι πιθανότητες, ναι. Είναι μικρή. Ωραία. Τώρα, μόνο με το χνότο δεν έχουμε πιθανότητα να κολλήσουμε. Γιατί, άμα ήταν έτσι, όλοι οι άνθρωποι που μπαίναν σε χειρουργείο θα έχουν κολλήσει από την ανάσα του χειρουργού. Επομένως, η μάσκα ό,τι προστατεύει, προστατεύει. Και αυτόν που την φοράει και αυτόν που μεταδίδει. Και με τα σχολεία ένα μεγάλο θέμα. Τώρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Θα φορέσουν τα παιδάκια, πώς θα τις φορέσουν. Δηλαδή... Πρέπει να ανοίξουν. Γιατί αν δεν ανοίξουν τα σχολεία, πρώτον, καταδικάζουμε κοινωνίες σε αγράμματους. Και θα μου πεις, με αυτό μπορεί να γίνει και με το ίντερνετ. Αλλά καταδικάζουμε τις μητέρες σε ανικανότητα προσεργασία. Δηλαδή, κοιτάξτε, και η τηλεκπαίδευση σχολείο... δεν λειτουργήσε. Δεν νομίζω, δηλαδή, ως μητέρα μαθητών. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, γιατί το ξέρω και από τα πανεπιστήμια. Θα έχουμε πρόβλημα αν δεν λειτουργήσουν και φέτος. Θα έχουμε πρόβλημα. Ναι, μεγάλο, μεγάλο. Αλλά αυτό δεν είναι το βασικό πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι όταν το παιδάκι το δικό σας δεν πάει σχολείο, δεν μπορείτε και εσείς να δουλέψετε. Εννοείται. Κόβω δηλαδή το 50% του εργατικού δυναμικού. Κόβω το 50% του εργατικού δυναμικού. Αλυσίδα είναι αυτό. Έτσι, έτσι, έτσι. Έτσι. Είπα προφανώς. Δηλαδή αυτά είναι πολιτικές λύσεις. Πρέπει να βρεθούν άμεσα λύσεις. Εννοείται. Πόσο πολύ μας πιέζει ο χρόνος, μακάρι να είχαμε άλλη μία ώρα στη διάθεσή μας. Κύριε Κούβελ, ένα τελευταίο ερώτημα. Βγήκε ο Πούτιν προχθές, είπε: Βιερέθηκε το εμβόλιο, εμβολιάστηκε και η κόρη μου. Είναι δυνατόν να έχει γίνει χωρίς να έχει δοκιμαστεί, αν υπάρχουν παρενέργειες ή όχι σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα? Δεν έχουμε ιδέα για το τι έρευνες και πώς θα κάνουν στην Ρωσία και στην Κίνα. Δεν έχουμε ιδέα. Δεν συμμετέχουν στο κανονικό σύστημα της επιστημονικής ανάπτυξης με δημοσιεύσεις διεθνείς κτλ. Ό,τι κάνουν το κάνουν μόνοι τους. Το χειρότερο είναι ότι δεν έχουν διαδικασίες. Δηλαδή, εμείς στην Ευρώπη για να πάρουμε άδεια, θέλει ένα χρόνο περίπου ένα φάρμακο για να πάρει άδεια από τη στιγμή που έχει τελειώσει η έρευνα και θα καταθέσει το Pfizer. Ένα χρόνο, να ακούτε πραγματικά, μιλάμε για ένα έτος, 300 μέρες και βάλε. Σε αυτούς, αν όλα πάνε καλά, σε αυτούς δεν υπάρχει τέτοια διαδικασία. Μπορεί, ας πούμε, με 3 πειράματα, με έναν άνθρωπο, με 5 γάτες και 7 σκύλους, να δώσουν άδεια για φάρμακο. Αυτό όμως δεν μπορεί να περάσει στην Ευρώπη. Αν το φάρμακό τους το έχουν βρει, εγώ εύχομαι να το έχουν βρει, δεν λέω να μην το έχουν βρει. Εννοείται. Για να μπαίνει στην Ευρώπη πρέπει να μπει σε διαδικασία. Δεν έχουν κάνει καν έτσι. Δεν πρόκειται με 30 άτομα κλινική μελέτη να μπορέσει να διδοτηθεί στην Ευρώπη. Δεν γίνεται. Τώρα, αυτό κάνει και η κόρη του, τι να σας πω τώρα. Και εμένα, τα παιδιά μου τα ξεμάτια δεν είναι αυτιά μου. Αλλά τι να σας πω τώρα, να συστήσω το ξεμάτια μου. Κύριε Κούβελα, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έχουμε χρόνο, θα τα ξαναπούμε, εννοείται, σύντομα. Σας ευχαριστώ. Καλή Παναγία. Καλό 15 Αύγουστο.